Γεια σας, καλώς ήρθατε σε ένα debate υποψήφιων βουλευτών με Google Hangout. Είμαι η Βελίκα Καραβάλτσιου από το protagon.gr. Το θέμα μας σήμερα είναι από τη δημοσιογραφία στην πολιτική. Και για να συζητήσουμε αυτό το θέμα έχουμε μαζί μας την κυρία Φωτεινή Πιπηλή και τον κύριο Αντώνη Λιάρο. Γεια σας. Καλώς σας βρήκαμε. Γεια και στους δύο και καλή επιτυχία στο φίλο μου και συνάδελφο Αντώνη Λιάρο από την καρδιά μου. Επίσης, Φωτεινή, είσαι συναγωνίστρια παλιά και από τη συχνότητα του Μέγκα και εύχομαι και είμαι βέβαιος ότι θα πας καλά. Να αρχίσουμε από τις ειδήσεις. Κύριε Λιάρο, ποιος σας έκανε την πρόταση? Μου την έκανε προσωπικά ο αρχηγός του Πασόκ, ο Βαγγέλης ο Βενιζέλος, την Τρίτη το απόγευμα, λίγο πριν ανακοινωθούν οι υποψηφιότητες. Παιδεύτηκα μεν, αλλά την πήρα σχετικά γρήγορα την απόφαση. Είχα κάνει και το σχετικό οικογενειακό και φιλικό συμβούλιο. Άκουσα όλες τις απόψεις. Φυσικά πέρασε το δικό μου. Είναι φανερό αυτό. Κυρία Πιπηλή, αν ο κύριος Λιάρος ζητούσε τη συμβουλή σας πριν πάρει την απόφαση, τι θα τον συμβουλεύατε να κάνει? Αν όλοι λέγαμε το πολύ εύκολο, βρε δεν μας παρατάτε λέω εγώ, τι δουλειά έχω εγώ να απολογούμε για το διαχρονικό πολιτικό ευρύτερο σύστημα και φεύγαμε, να είστε σίγουροι ότι δεν θα υπήρχαν άνθρωποι σαν τον Αντώνη Λιάρο, σαν εμένα, σαν άλλους επιτυχημένους, δυναμικούς, αυτοδημιούργητους επαγγελματίες και θα είχαμε μία βουλή όπως αυτή που είχαμε έως πριν μερικά χρόνια και δυστυχώς σε μεγάλο βαθμό εξακολουθεί να είναι, δηλαδή γόνοι, επαγγελματίες πολιτικοί, επαγγελματίες βουλευτές, επαγγελματίες σε εισαγωγικά ιδεολόγοι. Και δεν είναι μόνο αυτό, θα μου επιτρέψετε να πω δημοσίως ότι εγώ πάντα πίστευα και πιστεύω στους επαγγελματίες οι οποίοι κάποια στιγμή αποφασίζουν να συμμετάσχουν στα κοινά έχοντας πίσω τους πολύ μεγάλη εμπειρία και το κυριότερο πολύ περισσότερα ένσημα σχεδόν από το σύνολο του πολιτικού συστήματος. Φωτεινή, εγώ πιστεύω ότι οι δημοσιογράφοι έχουν και έναν άλλο λόγο που οφείλουν να αποφασίζουν τέτοια βήματα. Δεν έχουν στο DNA τους τη λογική του πολιτικού κόστους. Έχουμε μάθει να λέμε την άποψή μας, έχουμε μάθει να τη γράφουμε, να βάζουμε το ονοματάκι μας από κάτω ή να βγαίνουμε με το πρόσωπό μας στην τηλεόραση και να λέμε μία άποψη. Λοιπόν, αυτή την άποψη, όταν την αλλάζεις, ο κόσμος σε ξέρει. Δεν είναι τόσο εύκολο να αλλάξεις, να κάνεις την κολοτούμπα και να πεις: ξέρεις, εχθές έλεγα άλλο, σήμερα λέω άλλο. Αν δούμε στη διαδικασία να συγκρίνουμε τους δύο χώρους, τη δημοσιογραφία και την πολιτική, ποιος χώρος έχει τη μεγαλύτερη διαφθορά? Και οι δύο. Εξίσου. Πήρες την απάντησή μου από το στόμα, Φωτεινή. Είναι σίγουρα ότι δεν υπάρχουν αγνοί στις μέρες μας, δεν υπάρχουν αγνοί χώροι, δεν υπάρχουν χώροι που δεν υπάρχουν διαφθορές. Υπάρχουν αγνά πρόσωπα. Ακριβώς. Κύριε Λιάρο, οι δημοσιογράφοι μπήκαν στα σαλόνια των πολιτικών. Κάποιοι δημοσιογράφοι πήγαν στα σαλόνια των πολιτικών. Μπήκαν στα γραφεία τύπου τους. Έγιναν φίλοι τους, κάποιοι έγιναν και κουμπάροι τους. Μήπως θα ήταν καλύτερο για τη δημοσιογραφία να είχαμε τηρήσει τις αποστάσεις από τους πολιτικούς? Όχι απλώς θα έπρεπε να έχουμε τηρήσει τις αποστάσεις, θα έπρεπε να έχουμε κόψει με μαχαίρι την οποιαδήποτε σχέση. Δεν δικαιολογείται. Εγώ δεν αισθάνομαι ότι μετά από μια πολιτική δραστηριότητα, όπου θα βγω με το καπέλο ενός κόμματος να πάω στο δελτίο και να πω τις ειδήσεις, θα γίνω ρόμπα, όπως λέει. Αλλά δεν έχει επιστροφή ο δρόμος αυτός που διαλέξατε προς τη δημοσιογραφία. Είναι φανερό ότι δεν έχει επιστροφή και είναι και αυτονόητο ότι δεν μπορώ να έχω σχέση με τη δημοσιογραφία. Είναι αυτονόητο σε επίπεδο ηθικής, έτσι. Εγώ διαφωνώ σε αυτό. Δεν άκουσα. Διαφωνώ με την εξής έννοια. Η δημοσιογραφία δεν είναι μόνο το πολιτικό ρεπορτάζ. Έχει απόλυτο δίκιο ο Αντώνης ο Λιάρος ότι δεν μπορείς να παίρνεις το βάρος του κεντρικού δελτίου ενός του μεγαλύτερου καναλιού. Αλλά για παράδειγμα, εγώ και από τότε που είμαι βουλευτής εξακολουθώ, συνεργάζομαι με εφημερίδες, με περιοδικά, με ραδιοφωνικούς σταθμούς, απλώς με θεματολογία που δεν έχει να κάνει με την πολιτική. Δηλαδή, μην καταστραφούμε επαγγελματικά για την ίδια λογική. Ο Πασόκος γιατρός δεν θα πρέπει να χειρουργεί, νεοδημοκράτη ασθενή. Θεωρείτε ότι είναι το ίδιο? Θέλω να πω ότι δεν μπορεί όταν είσαι πολιτικός να απεμπολείς την επαγγελματική σου ιδιότητα, απλώς πρέπει να είναι τέτοια η δραστηριότητά σου στην καθημερινότητα που να μην προκαλεί οργή ή να μην δημιουργεί ερωτηματικά. Τώρα τι μας λέει η Πιπηλή
αφού κάνει πολιτική εκπομπή ενώ είναι βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας. Αλλά εξακολουθώ να πιστεύω ότι είναι εγκληματικό να θέλουμε τους βουλευτές επαγγελματίες, να κόβουμε κάθε δεσμό με τη δουλειά μας, γιατί αυτό, επαναλαμβάνω, έπραξαν οι περισσότεροι πολιτικοί και καταντήσαμε όλοι μαζί εδώ που καταντήσαμε. Εγώ όταν μιλάω για δημοσιογραφία, εννοώ τη δημοσιογραφία που έκανα. Βεβαίως, σε καμία περίπτωση δεν σημαίνει ότι δεν θα ψάχνω να βρω την αλήθεια όπως έχω μάθει να τη βρίσκω. Δεν θα ψάχνω να βρω τα προβλήματα του κόσμου και να κοιτάω και λίγο πίσω από τις γραμμές που έχω μάθει όλα αυτά τα χρόνια να κοιτάω. Δεν μπορείς όμως σε καμία περίπτωση να βγεις και να πεις ότι εγώ σας παρουσιάζω μία είδηση που έχει πολιτικές διαστάσεις, έχοντας χρωματίσει το κούτελό μου. Πάντως, επειδή η ερώτηση ξεκίνησε από τα γραφεία τύπου, πιστεύω ότι δεν υπάρχει τίποτα που να έχει κάνει μεγαλύτερο κακό στη δημοσιογραφία και έχει χάσει το κύρος της από τη σύνδεση των γραφείων τύπου, όχι μόνο των πολιτικών, όχι μόνο των βουλευτών, όχι μόνο των υπουργών, αλλά ακόμα και των επιχειρήσεων, των δημοσίων επιχειρήσεων. Δεν γίνεται να πληρώνεσαι από το payroll μιας επιχείρησης κρατικής ή ιδιωτικής και από την άλλη να κάνεις το δημοσιογράφο και να γράφεις μία άποψη. Δυστυχώς η Ελλάδα είναι πάρα πολύ μικρή χώρα και στην εδαφική της έκταση και στην επαγγελματική της διάσταση. Αφού υπάρχουν 5 πιάτσες που πάνε οι δημοσιογράφοι, γι' αυτό και είμαστε όλοι ψιλοκολλητοί μεταξύ μας, και υπάρχουν και άλλες 5 πιάτσες που πηγαίνουν οι πολιτικοί και συνδεόμαστε. Άλλο λοιπόν είναι η προσωπική γνωριμία ή η φιλία και άλλο είναι η διαπλοκή. Εγώ μίλησα για έμιστη σχέση, έτσι μην παρεξηγηθώ. Προφανώς και είμαστε γνωστοί μεταξύ μας και ο ένας ακούει την άποψη του άλλου, παίρνει ή δίνει ιδέες. Αλλά η έμιστη σχέση για μένα είναι απαγορευτική. Αυτή η μικρή Ελλάδα που περιγράψατε, κυρία Πιπηλή, των 10 εκατομμυρίων, είχε τα τελευταία χρόνια περισσότερα από 10 κανάλια. Είχε περισσότερα περιοδικά από όσα έχει η Νέα Υόρκη. Είχε περισσότερες αθλητικές εφημερίδες από όσες είχε το Λονδίνο. Όλη η Ευρώπη. Χωρίς να έχει τις ομάδες που έχει η υπόλοιπη Ευρώπη. Αυτό γιατί συνέβαινε? Γιατί συμβαίνει μάλλον? Είχαμε και περισσότερες πλάσμα τηλεοράσεις, είχαμε περισσότερα καγέν, είχαμε περισσότερες πιστωτικές κάρτες, είχαμε περισσότερα ρουσφέτια, είχαμε περισσότερους δημοσίους υπαλλήλους, είχαμε περισσότερους φοροφυγάδες, είχαμε περισσότερα φακελάκια. Ναι, αλλά 20.000 δημοσιογράφοι σημαίνει ένας δημοσιογράφος για κάθε 500 κατοίκους. Ξέρετε κάτι? Δηλαδή κάποιοι από εμάς πρέπει να αλλάξουμε δουλειά, έτσι δεν είναι? Όταν άρχισε η μόδα, γιατί εδώ ευθύνονται και τα συνδικαλιστικά μας σωματεία, όταν άρχισε η μόδα να ανοίγουν, να ξεφυτρώνουν σε όλη την Ελλάδα σχολές δημοσιογραφίας, εγώ ούρλιαζα από τα μικρόφωνά μου και με την πένα μου και έλεγα «Μην ξεσηκώνετε τα νέα παιδιά». Δεν μπορεί να βγαίνουν 1.000 δημοσιογράφοι το χρόνο από κάποια ΙΕΚ ή από κάποιες άλλες ιδιωτικές εταιρείες. Αυτό ήταν όμως η μόδα, η υπερκατανάλωση, η υπερμαζικότητα στα πάντα της τελευταίας 20ετίας. Εντάξει, υπήρχε υπερπαραγωγή δημοσιογράφων κυρίως από την εποχή της τηλεόρασης και του ραδιοφώνου. Ναι. Γιατί υπήρχε το λούστρο της τηλεόρασης, έβλεπε ο άλλος έναν δημοσιογράφο, σου λέει έτσι θέλω να γίνω, να βγαίνω και να λέω τις ειδήσεις. Με όλη τη ματαιοδοξία που μπορεί να περιλαμβάνει μια τέτοια σκέψη. Από εκεί και πέρα όμως, νομίζω ότι το χειρότερο που συνέβη είναι ότι υπήρξαν πάρα πολλά μέσα ενημέρωσης. Πάρα πολλά μέσα με μικρή πελατεία. Γιατί και την εποχή που είχαμε 20 και 30 εφημερίδες, ας μην υπήρχε ούτε μία τηλεόραση. Ο Έλληνας δεν διάβαζε πολύ. Αν μου επιτρέπεις, και πελατεία υψηλής διαπλοκής. Έτσι. Κάθε φορά στις προεκλογικές περιόδους θα πρέπει να ξέρει ο κόσμος ότι ξεφύτρωναν και ξεφυτρώνουν έντυπα τα οποία έχουν μόνο και ένα στόχο. Να πάρουν χορηγίες και να πάρουν και διαφημίσεις. Ευτυχώς η οικονομική κρίση εκ των πραγμάτων μειώνει αυτού του είδους τα εξαμβλώματα. Τα μεγαλεία, τα παλιά, τελειώσαν ευτυχώς. Το πρόβλημά μας είναι η φούσκα των ΜΜΕ. Η δική σας φούσκα ποια ήτανε? Ποιον ρωτάτε? Η προσωπική και τους δυο.
δεν νομίζω ότι έκανα. Να σας πω μία, δεν ήταν όμως φούσκα, αλλά την πληρώνω κι εγώ ως φούσκα. Επειδή είχα την τύχη να βγάλω πολλά ικανοποιητικά χρήματα από την μισθοδοτούμενη ή άλλη εργασία μου και με τη φορολογούμενη πάντα εργασία μου, έκανα ένα λάθος. Το λάθος που κάναμε πολλοί συνεπείς Έλληνες. Έφτιαξα σπίτια. Τώρα, ειλικρινά σας λέω, έχω το πρόβλημα γιατί ξαφνικά πρέπει να υποστώ, και το δέχομαι, να υποστώ όλες αυτές τις αλλαγές έχοντας σπίτια που δυστυχώς, ενώ εγώ τα έκανα ως επένδυση, δεν μπορώ ούτε καν να τα πουλήσω. Αλλά δεν έκανα κάτι υπερβολικό. Δεν πήγα όταν ήμουνα τηλεοπτική στάρ και έβγαζα πάρα πολλά λεφτά να μείνω στην Εκάλη, στο κέντρο της Αθήνας μένω, και παρόλα αυτά βλέπετε ότι χωρίς να κάνω σπατάλες, δεν είχα πολυτελή τρόπο ζωής. Παρόλα αυτά πληρώνω το ότι ήμουνα συνεπής και δεν σπατάλησα τα λεφτά μου σε Porsche Cayenne και τώρα δεν μπορώ να το πουλήσω και έχω από τη δική μου πλευρά επίσης πολύ σκληρό μάζεμα των οικονομικών. Εσείς, κύριε Γιάννο, η δική σας φούσκα? Κοιτάξτε, ήταν πολλές μικρές φουσκίτσες. Εγώ δεν έκανα καμία μεγάλη, ούτε ξανοίχθηκα, ούτε πήρα πολύ ακριβό αυτοκίνητο ποτέ, ούτε πήρα πολύ ακριβά σπίτια, ούτε έμεινα, ούτε αγόρασα σπίτι. Η γυναίκα μου είχε ένα σπίτι, σε αυτό μένουμε, αλλά κάναμε πολλές μικρές πατάλες. Γι' αυτό και έχουμε βρεθεί στην ανάγκη, όχι βέβαια να μην βγαίνουμε, όχι να μην μπορούμε να πληρώσουμε το μεροκάματο, αλλά αναγκαστήκαμε να κόψουμε όλες αυτές τις πολυτέλειες, τις οποίες μπορούσαμε να ζήσουμε και χωρίς αυτές. Ναι. Λοιπόν, μικρές φουσκίτσες είχα εγώ, μεγάλη δεν είχα. Εντάξει, μικρές φουσκίτσες είχα και εγώ. Ναι, αλλά είναι καμιά δεκαριά αυτές, γι' αυτό θα λέω. Θα επιστρέψω εγώ στα της δημοσιογραφίας. Κύριε Λιάρο, λένε ότι υπάρχουν δημοσιογράφοι που ζουν από αυτά που δημοσιεύουν και δημοσιογράφοι που ζουν από αυτά που δεν δημοσιεύουν. Η δική σας εμπειρία τι λέει? Ο δημοσιογράφος δεν μπορεί παρά να δημοσιεύει. Οτιδήποτε πέραν από αυτό είναι αντιδεοντολογικό, ανήθικο, δηλαδή τις πληροφορίες που έχει τις κρατάει γιατί. Το δεύτερο το απορρίπτω κατηγορηματικά, όχι μόνο είναι ανήθικο, είναι και ποινικό αδίκημα να χρησιμοποιείς πληροφορίες. Αυτό όμως, Αντώνη. Εσείς, κύριε Απελή, τι λέτε στο ίδιο ερώτημα? Εγώ είμαι απολύτως κάθετη, διότι από τότε που ήμουν δημοσιογράφος και μετά ως βουλευτής, έλεγα από το βήμα της Βουλής και το λέω δημοσίως, το πόθεν έσχες δεν είναι θέμα των 300. Το πόθεν έσχες είναι θέμα όλων όσοι με τη δουλειά τους επηρεάζουν την κοινωνία. Δηλαδή, τι να το κάνω εγώ το πόθεν έσχες μόνο των 300, αν δεν δω το πόθεν έσχες των νομαρχών, των περιφερειακών, των δημάρχων, των αντιδημάρχων, των προέδρων των συνδικαλιστικών, των μελών των συνδικαλιστικών σωματείων, της ΓΕΣΕ, του κυρίου Φωτόπουλου, της ΓΕΝΟΠΔΕΗ και κυρίως των δημοσιογράφων, διότι επειδή ορθά το θίξατε, ξέρουμε πολύ καλά μεταξύ μας ποιοι είναι οι Τσοχατζόπουλοι σε εισαγωγικά του επαγγέλματος. Απλώς δεν είναι δουλειά του δημοσιογράφου να καρφώνει, γιατί μπορεί να φάει και μία αγωγή μετά και να μου πάρουν και τα σπίτια που σας είπα. Τις πληροφορίες όμως έχει υποχρέωση να τις βγάζει. Ο κόσμος λέει και οι δημοσκοπήσεις συμφωνούν ότι ζούμε το τέλος του δικομματισμού και ότι οι επόμενες κυβερνήσεις δεν μπορεί παρά να είναι κυβερνήσεις συνεργασίας. Το Πασόκ με τη Νέα Δημοκρατία θα συνεργαστούν? Θεωρώ και το πιστεύω και από πείρα, επειδή έχω ζήσει διαχρονικά τις συνεργασίες στο πολιτικό σύστημα, ότι πρώτα ξεκινάς με την πεποίθηση μιας στηριγμένης από το λαό υγιούς στιβαρής κυβέρνησης και πάντα να έχεις απέναντί σου μια υγιή συγκροτημένη αντιπολίτευση, είτε είναι από την αριστερά, είτε είναι από την κεντροδεξιά, αλλά αντιπολίτευση, όχι με λαϊκιστικές κραυγές που έχουμε τρελαθεί, αντιπολίτευση που να έχει πρόγραμμα
άποψη, κοινή λογική και θέληση να βοηθήσει τη χώρα. Όχι λοιπόν στην συνεργασία, ναι στην ουσιαστική αντιπολίτευση. Και Κύριε Λιάρο, η εσείς... συνεργασία δεν είναι σήμερα κυβερνάω εγώ, αύριο εσύ. Δεν νομίζω ότι πρέπει από τώρα να μοιράσουμε υπουργεία αν θα πάρει ο ένας ή ο άλλος. Αυτό που πιστεύω εγώ είναι ότι δεν γίνεται στις μέρες που ζούμε να μιλάμε για αυτοδυναμίες. Νομίζω ότι είναι λάθος η στρατηγική της Νέας Δημοκρατίας και του Προέδρου της αγαπημένης μου Φωτεινής. Είναι λάθος να μιλάς για αυτοδυναμία και για απανωτές εκλογικές αναμετρήσεις μέχρι να το πετύχεις. Κατά τη γνώμη μου, ο κόσμος που το ακούει αυτό, του σηκώνει τη τρίχα κάγκελο. Αλλά μπορούν να συνεργαστούν οι πάντες σε 5 συγκεκριμένα μέτρα που μπορούν να βγάλουν αυτόν τον τόπο από την κρίση. Ας βρουν ένα modus vivendi. Στην ουσία λέμε ακριβώς το ίδιο πράγμα. Αλλά... Απλώς εγώ διαφωνώ, Φωτεινή μου, με το σύνθημα ότι η αυτοδυναμία τώρα και νέες εκλογές αν δεν την πετύχουμε. Και για να το καταλάβετε τι είπε ο Αντώνης Σαμαράς, χθες άκουσα εγώ το Φώτη Κουβέλη στο τηλεοπτικό κανάλι Κόντρα, νομίζω, που είπε το ίδιο πράγμα, ότι θα πρέπει να αποφασίσουμε να ψηφίσουμε με ψυχραιμία, γιατί αν υπάρξει πολυκερματισμός, χωρίς συγκεκριμένο πακέτο στιβαρής κυβέρνησης, θα ξαναγίνουν εκλογές και αυτό είναι καταστροφικό. Φώτης ο Κουβέλης, ωστόσο, ζητάει από τον κόσμο να καταψηφίσει και τα 2 μεγάλα κόμματα. Εγώ δεν υποδεικνύω σε κανέναν τι θα ψηφίσει, δεν είναι καθόλου του στυλ μου να βάλω την κασέτα. Εμένα άλλη είναι η αγωνία μου. Μπορούμε να έχουμε μία βουλή από συγκροτημένους, αποφασισμένους, εξυγχρονιστές, ευρωπαϊστές και δημοκράτες. Για μένα χειρότερος φασισμός αυτή την περίοδο από το λαϊκισμό δεν είναι μόνο η Χρυσή Αυγή που είναι τραγωδία. Για μένα φασισταριά είναι όλα αυτά τα άτομα που ξεφυτρώνουν από διάφορα αστικά κόμματα που απίλαυσαν 20-25 χρόνια όλα τα προνόμια, τις δόξες και τις τιμές και εμφανίζονται τώρα ως εξάγγελοι της κάθαρσης. Είναι και αυτοί επικίνδυνοι εξίσου, όπως και τα φασιστοειδή, τα οποία βλέπω ότι μερικοί τα αγκαλιάζουν, πιθανόν γιατί δεν έχουν καταλάβει τι αγκαλιάζουν. Συμφωνώ σε αυτό που λες. Δεν πρέπει να υπάρχει φασιστική νοοτροπία ή φασίζουσες συμπεριφορές σε κανένα άκρο της πολιτικής γεωγραφίας. Από την άκρα δεξιά μέχρι την άκρα αριστερά. Πρέπει να υπάρχει... Τώρα βλέπεις ποιο είναι το πρόβλημα. Θα νομίζουν ότι δεν τσακώνεται το Πασόκ με τη Νέα Δημοκρατία. Όχι, δίνουμε και ένα άλλο μήνυμα. Ότι το Πασόκ και η Νέα Δημοκρατία μπορεί να έχουν κοινούς στόχους. Να έχουν διαφορετικές πρακτικές, αλλά να έχουν κοινούς στόχους. Παρακολουθήσατε ένα debate υποψήφιων βουλευτών με Google Hangout με θέμα από τη δημοσιογραφία στην πολιτική. Μαζί μας ήταν η κυρία Πιπηλή και ο κύριος Λιάρος. Ευχαριστώ πολύ και τους δύο και σας εύχομαι καλή επιτυχία. Και εμείς σας ευχαριστούμε πολύ. Ελπίδα στον τόπο μας. Γεια σας. Απολύτως, γεια σας. Γεια σας. Φωτεινούλα, καλή επιτυχία, αγάπη μου. Να είσαι καλά και εσύ, Χρυσό μου.